νοημοσύνη είναι ένας πολύ δημοφιλής όρος στο δημόσιο λόγο την τελευταία περίοδο. Είναι της μόδας και πολλοί μιλάνε γι' αυτό. Μερικές φορές, χωρίς να το καταλαβαίνουν απολύτως, μερικές φορές υπάρχει σύγχυση με τις νέες τεχνολογίες. Θέλω να πω, για παράδειγμα, ότι ένα ρομπότ που εκτελεί μια αυτοματοποιημένη εργασία την ίδια πάντα δεν ενσωματώνει τεχνητή νοημοσύνη, εκτός αν μπορεί και μαθαίνει και αν μπορεί και προσαρμόζεται στο περιβάλλον. Έχει αλλάξει η έννοια και ο ορισμός της τεχνητής νοημοσύνης. Είναι, ας πούμε, ο κλάδος της πληροφορικής που φτιάχνει αλγορίθμους και συστήματα που μπορούν να ενεργούν με τρόπους που μοιάζουν με την ανθρώπινη νοημοσύνη. Δηλαδή, να λύνουν προβλήματα, να μαθαίνουν, να καταλαβαίνουν τη γλώσσα, τη φυσική γλώσσα, να αναγνωρίζουν patterns και να παίρνουν αποφάσεις. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν ξεκίνησε στον αιώνα μας. Ξεκίνησε ήδη από τα μέσα του προηγούμενου αιώνα, ήδη από το 1950, αλλά τότε ήταν πολύ διαφορετική. Δηλαδή, η τεχνητή νοημοσύνη τότε στηριζόταν σε σαφείς εντολές και οδηγίες που δίναν οι προγραμματιστές και ήταν πολύ πιο εύκολο τότε να φτιαχτεί ένα πρόγραμμα. Ήταν απολύτως εξειδικευμένα αυτά τα προγράμματα, δηλαδή κάναν μια συγκεκριμένη δουλειά, δεν αντιμετωπίζαν προβλήματα γενικής φύσης. Ήταν πολύ πιο εύκολο να φτιαχτεί ένα πρόγραμμα που να παίζει σκάκι και να μπορεί να νικήσει έναν Grand Maître, από το να φτιαχτεί ένα πρόγραμμα αναγνώρισης προσώπων. Ακόμη και τώρα είναι πιο δύσκολο, νομίζω, αλλά, εν πάση περιπτώσει, η καινούρια τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να λύνει πιο σύνθετα και μη σαφώς ορισμένα προβλήματα, όπως η αναγνώριση προσώπων, αλλά και μια σειρά άλλα προβλήματα, με μια εντυπωσιακή ικανότητα προσαρμογής, γιατί πια στηρίζεται στα νευρονικά δίκτυα, στηρίζεται στη βαθιά μάθηση, στηρίζεται στην ικανότητα να αναλύει τεράστιους όγκους δεδομένων και να μαθαίνει από αυτά τα δεδομένα. Έτσι, είναι μια πολύ μεγάλη διαφορά, της δίνει φοβερές ικανότητες, απ' την άλλη όμως δημιουργεί μια σειρά από προβλήματα που καταλαβαίνετε ποια είναι. Πρώτα απ' όλα η προστασία των προσωπικών δεδομένων. Μερικές φορές προκύπτει το πρόβλημα του black box, δηλαδή όχι μόνο ο χρήστης, αλλά πιθανά και ο προγραμματιστής ενός προγράμματος βαθιάς μάθησης να μην μπορεί να καταλάβει πλήρως τι διαδικασίες συμβαίνουν κατά την επεξεργασία αυτών των μεγάλων δεδομένων μέχρι να καταλήξει σε ένα αποτέλεσμα. Τα δεδομένα αυτά ανήκουν σε ιδιωτικές πλατφόρμες που σκοπό έχουν το κέρδος και κουβαλάνε τις ανθρώπινες προκαταλήψεις. Και αυτές οι προκαταλήψεις είναι πολύ πιθανό να περάσουν και στα συστήματα που παίρνουν αποφάσεις μέσω τεχνητής νοημοσύνης. Λένε, θα πω μια κοινοτοπία, ότι ένα εργαλείο σημασία έχει πώς το χρησιμοποιείς. Δηλαδή, ένα σπίτι μπορεί να καρφώσει ένα καρφί στον τοίχο, μπορεί να σπάσει και ένα κεφάλι. Το ζήτημα εδώ είναι ότι υπάρχουν κάποια εργαλεία της τεχνητής νοημοσύνης που μπορούν να αποφασίσουν μόνο τους αν θα χτυπήσουν ένα καρφί ή ένα κεφάλι, αν δεν κάνω λάθος. Επίσης, οι νέες τεχνολογίες σίγουρα επηρεάζουν την κοινωνία και τον κόσμο της εργασίας. Μέχρι τώρα, οι νέες τεχνολογίες επηρεάζαν περισσότερο τη χειρονακτική εργασία. Τώρα, για πρώτη φορά, απειλούνται και εργασίες πνευματικής ή δημιουργικής φύσης, που μέχρι τώρα δεν είχαν πρόβλημα, ήταν ασφαλείς από την αυτοματοποίηση. Τώρα, λοιπόν, υπάρχει αυτό το πρόβλημα που βάζει μια σειρά από ερωτήματα, δεν είναι τις παρούσες, τα έχω γράψει στη διαφάνεια. Σίγουρα η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να συμβάλλει σε ένα καλύτερο κόσμο, οι δυνατότητες της είναι απεριόριστες. Καταλαβαίνουμε ότι μπορούμε να έχουμε ένα πάρα πολύ καλό υγειονομικό σύστημα περίθαλψης και διάγνωσης και θεραπείας με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Ξέρουμε ότι διευκολύνει σε πολύ μεγάλο βαθμό την επιστημονική έρευνα, μπορεί να αυξήσει την αποτελεσματικότητα της γεωργίας, μπορεί να βοηθήσει στην αντιμετώπιση της κλιματικής κρίσης. Από την άλλη όμως υπάρχουν οι κίνδυνοι που ήδη αναφέραμε, δηλαδή εάν ας πούμε ευφυή συστήματα είναι στα χέρια ενός αυταρχικού συστήματος, μπορεί να μετατραπούν σε ένα όπλο εποπτείας
και επιτήρησης. Εδώ επιτρέψτε μου να κάνω μια μικρή παρένθεση και να πω ότι μερικές φορές μπορεί το όπλο να μην είναι μεταφορική έννοια, αλλά να είναι κυριολεκτική. Δηλαδή τώρα στον πόλεμο στο Ιράν, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στα αμερικάνικα έχουν αναφέρει πολλές φορές ότι τα χτυπήματα που ήταν τόσο πολλά, με τόσο μεγάλη ταχύτητα και επιτυχή, δεν θα μπορούσαν να είχαν συμβεί, να έχουν επιτευχθεί χωρίς ευφυή συστήματα. Και υπάρχει μάλιστα και ένας εμφύλιος πόλεμος ανάμεσα στις εταιρείες που φτιάχνουν συστήματα τεχνητής νοημοσύνης. Κάποιοι διαφωνούν να χρησιμοποιείται η τεχνητή νοημοσύνη χωρίς ανθρώπινη επίβλεψη. Εδώ ας σκεφτούμε όταν ένα όπλο το οποίο χρησιμοποιεί ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης κάνει λάθος και χτυπάει ανθρώπους, χτυπάει αμάξους, χτυπήματα αμάξους, όπως έγινε με το σχολείο με τα κοριτσάκια. Ποιος φέρει την ευθύνη? Αυτός που ελέγχει, που οδηγάει το όπλο, που χειρίζεται το όπλο, ο προγραμματιστής, η εταιρεία ή ο προϊστάμενος στρατιωτικός ή ο πολιτιακός, ο οποίος έδωσε την ευθύνη? Είναι μια σειρά από ζητήματα ηθικά και φιλοσοφικά, ποιος είναι το υποκείμενο, που τα βάζει η τεχνητή νοημοσύνη και τα βάζει στην καθημερινότητά μας. Εμείς βέβαια θα προσπερνάω αυτό να πάμε σε ένα χώρο πιο ειρηνικό και δημιουργικό, το χώρο της εκπαίδευσης. Στην Ελλάδα, δεν ξέρω τι γίνεται σε άλλες χώρες, και αν μπορείτε να μας βοηθήσετε με πληροφορίες πάνω σε αυτό, δεν έχει ενταχθεί η τεχνητή νοημοσύνη οργανωμένα στη διδακτική πρακτική, στα προγράμματα σπουδών, σε συγκεκριμένα μαθήματα. Αλλά εσείς ήδη χρησιμοποιείτε συστήματα μεγάλων γλωσσικών μοντέλων, όπως το ChatGPT ή το Gemini. Οπότε, εδώ οπότε έχει ένα νόημα, έχουμε κάποια εμπειρία από αυτό. Εδώ είναι δύο διαφάνειες που έχουν να κάνουν με το πώς ήδη από τη δεκαετία του 1980 υπήρχε έτσι ένας ενθουσιασμός για την εισαγωγή των νέων τεχνολογιών στην εκπαίδευση και πόσα μπορούσαν να προσφέρουν, αλλά τελικά οι παρεμβάσεις τεχνολογικές αυτές απέδωσαν λιγότερα από τα αναμενόμενα. Εμείς μπορούμε να πούμε ότι σίγουρα τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης μπορούν να μας βοηθήσουν και να βοηθήσουν εσάς τους μαθητές και τις μαθήτριες, γιατί όπως καταλαβαίνετε, σε μια τάξη με 25 άτομα είναι δύσκολο να υπάρχει εξατομικευμένη μάθηση. Υπάρχουν όμως εργαλεία που μπορούν να προσαρμόσουν τη διδασκαλία στις ανάγκες και στο ρυθμό του κάθε μαθητή και της μαθήτριας, να υπάρχει ένας προσωπικός βοηθός μελέτης, ο οποίος θα είναι alert, θα παρέχει υποστήριξη 24 ώρες το 24ωρο καθημερινά. Μπορεί να σας βοηθάει να διορθώνετε και όχι να φτιάχνετε τις ασκήσεις, να σας εξηγεί τα λάθη σε πραγματικό χρόνο και να σας βοηθάει σε όλες τις εργασίες των σχολείων. Να μην πούμε βέβαια πόσο μπορεί να βοηθήσει παιδιά με μαθησιακές δυσκολίες, παιδιά με αναπηρία. Εδώ στη φωτογραφία είναι ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης που λέγεται iShark. Το είδαμε στη Βαρκελόνη, σε ένα Εράσμους και μάλιστα έχει συμβάλει στη κατασκευή του και ένας Έλληνας. Αυτό λοιπόν επιτρέπει σε παιδιά με παραπληγία να μάθουν μουσική και να παίξουν μουσική, κουνώντας τα μάτια τους ή μόνο ένα δάχτυλο, ας πούμε, το χέρι του. Μπορεί να βοηθήσει φυσικά και τους εκπαιδευτικούς και να οργανώσουμε διδακτικά σενάρια, να φτιάξουμε τεστ τα οποία αξιολογούνται αυτόματα και φυσικά σε μια σειρά από διοικητικές εργασίες θα μπορούσε να μας βοηθήσει τα προγράμματα τεχνητής νοημοσύνης, αν υπήρχε τέτοιου είδους πρόβλεψη. Απ' την άλλη, οι κίνδυνοι είναι δεδομένοι και τους έχουμε δει. Πολλά παιδιά, όχι μόνο παιδιά, και οι μεγαλύτεροι, εμφανίζουν μια υπερβολική εξάρτηση από την τεχνολογία. Με αυτές τις μαθήτρες μπορούν να γίνουν παθητικοί χρήστες. Έτσι κι αλλιώς υπάρχει μια εξάρτηση από τα κινητά. Ειδικά με τα προγράμματα τεχνητής νοημοσύνης, η εξάρτηση μπορεί να γίνει μεγαλύτερη και τα παιδιά να δίνουν όλες τις εργασίες τους σε ένα σύστημα, να αντιγράφουν χωρίς να τους ενδιαφέρει, χωρίς να κατανοούν καθόλου ούτε την ερώτηση ούτε την απάντηση. Σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί αντί να καλλιεργηθεί κριτική σκέψη
να μειωθεί ακόμη περισσότερο, δηλαδή να δέχονται τα παιδιά από ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης οποιαδήποτε απάντηση, ακόμη και αν κάνει λάθος, άκρητα να την αποδέχονται. Τα συστήματα νοημοσύνης είναι φτιαγμένα για να κάνουν μερικές φορές λάθη, γιατί αυτή είναι η φιλοσοφία τους. Και φυσικά έχουμε μια μείωση της δημιουργικότητας, γιατί σταματάνε να γράφουν δικά τους κείμενα, σταματάνε να λύνουν τα προβλήματα. Και όσον αφορά εμάς τους εκπαιδευτικούς, καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ δύσκολο να αξιολογήσουμε τις εργασίες που δίνουμε στο σπίτι, ειδικά που δίνουμε στο σπίτι, αλλά ακόμη και στο σχολείο. Δεν ξέρουμε αν είναι δικές σας ή του ChatGPT ή του Gemini. Και βέβαια υπάρχει κάποιο κίνδυνος να θεωρηθούμε περιττοί από ορισμένες αγορές ή πολιτικές, εννοώ εμείς οι εκπαιδευτικοί. Και γενικά, όσο περισσότερο χρησιμοποιούνται οι νέες τεχνολογίες και η τεχνητή νοημοσύνη στο σχολείο, νιώθω ότι αυτό μπορεί να οδηγήσει σε μια υποβάθμιση της ανθρώπινης διάστασης της εκπαίδευσης, της σχέσης δηλαδή της παιδαγωγικής ανάμεσα στον δάσκαλο, στη δασκάλα και στον μαθητή, στη μαθήτρια. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να κατανοήσουμε τι είναι τεχνητή νοημοσύνη, να την αμφισβητήσουμε και να την απομαγεύσουμε και να ζητήσουμε να μπει με όρους που να υπηρετούν την ουσιαστική μάθηση και τη ζωντανή σχέση εκπαιδευτικού και μαθητή-μαθήτριας. Αυτά από μένα. Θα δώσω